rumor. They say I'm out of my mind, standing on the outside, but it's cooler, it's fresher. I like it. Λοιπόν, γεια σας. Έχω μπροστά μου ένα κουτί, μου το έχει παραγγείλει η μαμά μου, δεν ξέρω τι έχει μέσα, μου είπε πως είναι μυστικό. Θέλω να το ανοίξω μαζί σας, να δούμε τι έχει, εύχομαι να έχει κάτι ωραίο. Δεν ξέρω, θέλω να δω τι έχει μέσα. Είμαι σίγουρη πως θα έχει κάτι ωραίο. Κι άλλα ρούχα, κοιτάξτε, έχει ρούχα. Η κούτα είναι γεμάτη ρούχα. Κι άλλο κολλάν, τι να τα κάνω, είναι πάρα πολλά. Ή δεν χωράνε στην ντουλάπα μου. Φόρεμα, τι είναι αυτό. Εντάξει, είναι ωραίο, αλλά έχω πάρα πολλά φορέματα. Κοιτάξτε. Πάντως ωραίο, είναι εντάξει. Φούστα. Μα έχω πάρα πολλές φούστες. Όλη η ντουλάπα μου είναι γεμάτη με φούστες και φορέματα και κολλάν και τα πάντα. Μπλούζα, τι είναι αυτό. Μπλούζα. Έχω πάρα πολλές μπλούζες. Να και άλλη μια που φοράω. Είναι πάρα πολλές, δεν τις χρειάζομαι όλες. Γεια σας! Έχω μπροστά μου σήμερα ένα κουτί. Δεν ξέρω τι έχει μέσα, η μαμά μου το παράγγειλε. Μου είπε πως είναι έκπληξη. Εγώ τώρα θέλω να το ανοίξω μαζί σας για να δω τι έχει. Ανυπομονώ να δω. Εύχομαι να είναι κάτι ωραίο. Τέλεια. Τι έχει, δεν μπορώ. Έχει μια σακούλα. Γραφιτόνια πάνω. Ωραία, είναι σίγουρα για μένα. Και τι έχει μέσα. Είναι η κούκλα Σκέκυλου. Ή και κύλου. Wow, πόσο πολλές είναι, κοιτάξτε. Θα σας βάλω. Έτσι. Ωραία. Εσείς τις ξέρετε αυτές τις κούκλες, εγώ ναι. Και μόλις τις είδα μου άρεσαν πάρα πολύ. Πάμε τώρα να τις ανοίξουμε. Ανυπομονώ να τις ανοίξω. Επίσης πριν τις ανοίξουμε θέλω να σας πω πως αυτές οι κούκλες είναι, όπως βλέπετε, θα σας το δείξω αυτό. Είναι μικρές κουκλίτσες που μέσα έχουν ή lip gloss ή body glitter ή body glitter, δεν ξέρω τι είναι. Είναι κάποιο glitter για το σώμα ή σκιά. Ωραία, είναι τέτοιες κουκλίτσες που είναι από την αρχή τσαντούλες και γίνονται κούκλες βέβαια ή βαλιτσάκια και έχουν μέσα κάποιο καλλυντικό. Αυτή είναι πιο μεγάλη κούκλα. Να κοιτάξτε, που έχει και ένα καθρεφτάκι. Και εδώ είναι δύο κουκλίτσες με μια χτένα, ναι. Και εδώ είναι μία κούκλα και επίσης εδώ είναι μία και εδώ. Ωραία, πάμε να τις ανοίξουμε. Είναι τέλειες.
Θα ξεκινήσω από αυτή εδώ τη κουκλίτσα. Λέγεται Tess και θα έχει μέσα lip gloss. Τα έχει από πίσω. Δεν τα ξέρω απ' έξω. Έχει ένα βιβλιαράκι που δείχνει όλες τις κουκλίτσες. Κοιτάξτε πόσες είναι. Είναι αρκετές, πάρα πολλές θα έλεγα. Wow, τέλειες! Αυτό είναι το τσαντάκι μας. Είναι ένα πολύ ωραίο χρώμα. Πάμε να δούμε τώρα τι είδος μακιάζ έχει. Το ανοίγουμε έτσι. Wow, έχει lip gloss, κοιτάξτε. Είναι ένα τέλειο μοβ χρώμα. Φανταστικό. Ωραίο. Θα το δω και μετά. Πάμε να ανοίξουμε το τσαντάκι. Να την κουκλίτσα μας. Και τα ποδαράκια της. Αυτό το βάζουμε μέσα. Το κλείνουμε έτσι. Ναι. Κοιτάξτε τι όμορφη που είναι. Έχει δύο κοτσιδάκια. Αυτή ήταν λοιπόν η κούκλα. Την αφήνουμε. Πάμε να ανοίξουμε και τις υπόλοιπες. Τώρα θα ανοίξω αυτό εδώ το τσαντάκι. Αυτή τη φορά μεγάλο. Να δείτε και τα δεύτερα τσαντάκια. Εδώ είναι και η χτένα. Να τη είναι ροζ και είναι σε σχήμα τσαντούλας. Θα ανοίξω πρώτα αυτή εδώ. Πάμε να δούμε τι είδος μακιάζ έχει. Θα δώσω το... Αυτή ποια είναι, πως είναι. Είναι έτσι λοιπόν. Και έχει και αυτή lip gloss. Ναι, όλες lip gloss έχουν από ό,τι κατάλαβα. Αυτή τη φορά είναι κίτρινο, ωραίο lip gloss. Η σκιά είναι. Όχι, lip gloss είναι. Τέλειο. Μυρίζει και επίσης πολύ ωραία. Αυτό είναι. Πάμε να δούμε την κουκλίτσα μας. Από εδώ δεν ανοίγει. Να τι. Το άνοιξα, επιτέλους. Να δούμε την κουκλίτσα μας. Κοιτάξτε πόσο όμορφη είναι. Έχει και μαλάκια, ωραία. Έχει δύο κοτσιδάκια και αυτή. Είναι ξανθιά, ναι. Ξανθό είναι αυτό το χρώμα. Νομίζω ναι. Να το κοιτάξτε τι όμορφη που είναι. Και τη συντενίζετε και τα μαλλιά άμα θέλετε. Πάμε να ανοίξουμε και αυτή. Κοιτάξτε, έχει στη τσαντούλα της glitter. Μάλλον είναι κάποια σπάνια. Αυτή είναι. Και αυτή έχει lip gloss. Όλες lip gloss έχουν. Αυτή τη φορά είναι ένα ροζ lip gloss. Κοιτάξτε. Να το. Και να δούμε και την κουκλίτσα μας. Έχει καφέ μαλλιά σαν και τα δικά μου. Δεν τα έχω πάνω. Αλλά πάντως μοιάζουν με τα δικά μου. Τα ποδαράκια της που είναι. Να τα. Κλείνουμε το χερούλι. Κουκλίτσα. Να σε. Γιατί σε όλες τα μαλλιά είναι κάπως πετάγονται. Κοιτάξτε. Δουλεύουν σε τσίρκο αυτές. Πάμε τώρα να ανοίξουμε και τις υπόλοιπες κουκλίτσες. Αυτή θα την ανοίξω τελευταία. Θέλω να ανοίξω αυτή που είναι με body glitter αυτή τη φορά. Τέλεια! Πάμε να σε ανοίξουμε να δούμε πώς είναι το body glitter. Και αυτό που το βάζεις στο σώμα. Πώς θα το βάλεις στο σώμα. Και γυαλίζει το σώμα, τέλεια! Θα γυαλίζω. Ωραία, το κλείνουμε. Πάμε να δούμε τη κουκλίτσα μας. Όχι, από εδώ ανοίγει. Όχι, από εκεί ανοίγει. Πού ανοίγεις? Έτσι. Wow, έχετε πιο... κοιτάξτε πώς είναι. Wow. Κοιτάξτε πώς είναι. Έχει χρωματιστά μαλλιά.
Είναι ζουγρά. Είναι φανταστική. Wow. Θα είναι αγαπημένη μου. Δεν ξέρω βέβαια πως θα είναι και οι άλλες. Είναι φανταστική. Μέχρι τώρα μου αρέσει περισσότερο από όλες. Και αυτή σε τσίρκο δουλεύει. Τέλεια η παρέα μας, σιγά σιγά μεγαλώνει. Πάμε να ανοίξουμε και αυτή την κούκλα που δεν ξέρω τι έχει μέσα. Θα δούμε, δεν τη βρίσκω στο χαρτάκι από πίσω. Πάμε να δούμε την κουκλίτσα μας. Βγήκε μόνη της. Α, κοιτάξτε! Τι είναι αυτό, Ιαπωνεζάκι? Ιαπωνεζάκι. Μικρό. Τα ποδαράκια της. Έτσι. Φανταστική κουκλίτσα. Τέλεια, και αυτή μπαίνει στην παρέα μας. Πάμε τώρα να ανοίξουμε αυτό εδώ το σετ με τις δύο κουκλίτσες. Λοιπόν, πάμε να δούμε ποιες είναι οι κούκλες μέσα. Κοιτάξτε, αυτή είναι το τσαντάκι τους, έχει τα ένα τους. Θα ανοίξω πρώτα αυτή. Είναι πολύ ωραία τσαντούλα. Αυτές σκιά πρέπει να είναι. Ναι, επειδή μυρίζει σαν το κραγιόν. Σκιά είναι, τέλεια ροζ. Μ' αρέσει. Και πάμε να το ανοίξουμε. Α, είναι τέλεια. Α, φανταστική. Κοιτάξτε πως είναι. Είναι ξανθιά, έχει μια κοτσιδούλα. Είναι τέλεια. Αυτή είναι μια χαρά. Αυτή η κουκλίτσα είναι μια χαρά. Δεν δουλεύει σε τσίρκο. Είναι καλά. Εδώ θα είναι το lip gloss βέβαια. Α, και αυτό. Α, κοιτάξτε. Είναι ένα ροζ, πώς να το πω, μεταλλιζέ. Κάπως έτσι. Κοιτάξτε, είναι φανταστικό. Είναι lip gloss. Και μυρίζει όπως πάντα φανταστικά. Κοιτάξτε, είναι κόκκινα. Πώς λέγεται αυτό το χρώμα, δεν ξέρω. Μπορντό. Α, μπορντό. Μπορντό μαλλιά, δεν έχω ξαναδεί. Πάντως ωραία είναι, της ταιριάζει. Πάμε τώρα για τη μεγαλύτερη κουκλίτσα. Θα σας πάρω λίγο πίσω, επειδή δεν χωράτε. Και θα δείτε κι εσείς αυτό το τέλειο θέαμα. Μέσα το σετ είχε αυτό εδώ. Είναι ένας καθρέφτης. Πάμε να ανοίξουμε από εδώ. Στα πλάγια έχει δύο τέτοια. Να τα κοιτάξτε. Πού είναι και το άλλο? Yes. Κοιτάξτε πως είναι. Είναι για σκιά και lip gloss. Όχι, για σκιά και lip gloss μου φαίνεται. Και απ' την άλλη. Και απ' την άλλη έχει σκιά και lip gloss. Να τα. Να. Τέλεια. Εδώ έχει ένα καθρεφτάκι. Τέλεια. Και πάμε να βάλουμε την κούκλα μας. Να το. Ανάβει. Είναι τέλειο. Η κουκλίτσα μπορεί να κοιτάζεται. Φανταστικό, δεν είναι φανταστικό? Τέλειο. Επίσης είχε αυτό εδώ το βιβλιαράκι που δείχνει όλες τις κούκλες της συλλογής. Επίσης από αυτό εδώ το σετ δείχνει, έχει πολλά λόγια, ναι. Γράφει πάρα πολλά, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, μου άρεσαν πάρα πολύ αυτές οι κουκλίτσες. Η θέση τους, πολλά. Εσάς, αν σας άρεσαν, βάλτε like και μην ξεχάσετε να εγγραφτείτε στο κανάλι μου και στο δεύτερο όμως στο κανάλι που λέγεται Princess Tonya Family και να πατήσετε και πίσω και το καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση τα καινούρια μου βίντεο. Γεια σας!